Να ξεκινήσουμε λοιπόν. Πρώτος στην σειρά σήμερα των ομιλητών μας είναι ο κύριος Κωνσταντίνος Γρίβας, ο οποίος θα αναπτύξει το θέμα «Ποιος θέλει κατεστραμμένα κράτη στην Ανατολική Μεσόγειο». Ο κύριος Γρίβας είναι αναπληρωτής καθηγητής στη Στρατιωτική Σχολή Ευελπίδων, όπου διδάσκει το μάθημα Διεθνής Γεωγραφία και Συστημική Γεωπολιτική Ανάλυση των Σύγχρονων Οπλικών Τεχνολογιών. Διδάσκει επίσης στο τμήμα Τουρκικών και Σύγχρονων Ασιατικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Αθηνών το μάθημα Γεωγραφία της Ασφάλειας στην Ευρύτερη Μέση Ανατολή. Επίσης, παραδίδει σχετικές διαλέξεις στις σχολές Εθνικής Άμυνας, Εθνικής Ασφάλειας και Διοίκησης και Επιτελών της Πολεμικής Αεροπορίας. Έχει εργαστεί επίσης στο Ινστιτούτο Αμυντικών Αναλύσεων του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, καθώς και ως δημοσιογράφος σε ζητήματα στρατιωτικού ενδιαφέροντος. Οι μελέτες του εστιάζουν σε θέματα γεωπολιτικής και σύγχρονων οπλικών τεχνολογιών που αφορούν στις τρέχουσες εξελίξεις κατά τον 21ο αιώνα. Κύριε Γρίβα, έχετε το λόγο. Ωραία. Λοιπόν, σας καλημερίσω και εγώ. Να ευχαριστήσω για την τιμή της πρόσκλησης. Για να ξεκινήσουμε έτσι, να δούμε πώς διαμορφώνεται και η κατάσταση στην περιοχή μας, να θυμηθούμε κάποια πάρα πολύ βασικά πράγματα για το πώς γίνεται αντιληπτό το διεθνές σύστημα, η διεθνής γεωγραφία, ιδιαίτερα δε από τους Αγγλοσάξονες, δεδομένου ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες είναι αυτές που αποτελούν τη ρυθμιστική δύναμη του πλανήτη εδώ και πολλά χρόνια. Έτσι λοιπόν, αν ρίξουμε μια ματιά στον κόσμο μας, θα δούμε ότι αποτελείται από δύο μεγάλα νησιά. Από το σύμπλεγμα της Αφρικής με την Ευρασία, αυτό που ο Βρετανός θεμελιωτής της αγγλοσαξονικής γεωπολιτικής σκέψης ανέφερε ως παγκόσμια νήσο, World Island, και από ένα μικρότερο νησί, που είναι η Αμερικανική Ήπειρος. Με βάση τις αγγλοσαξονικές γεωπολιτικές αντιλήψεις, η κομβική στεριά του πλανήτη είναι η παγκόσμια νήσος και η Αμερικανική Ήπειρος είναι δευτερεύουσα σημασία στεριά, εξαρτώμενη από αυτήν. Πυρήνας δε της παγκόσμιας νήσου είναι η Ευρασία. Αυτή είναι η πραγματική, η κυρίαρχη, η κομβική στεριά του κόσμου, όπου παίζεται, είναι η παγκόσμια σκακέρα όπου παίζεται το παιχνίδι των διεθνών ισορροπιών. Και η καρδιά της Ευρασίας είναι αυτό που ονόμασε πάλι ο Βρετανός γεωγράφος Sir Halford Mackinder, η Heartland, δηλαδή η Ρωσία και το εγγύς, αυτό που θα λέγαμε σήμερα εγγύς εξωτερικό γύρω από τη Ρωσία. Άρα λοιπόν οι Ηνωμένες Πολιτείες και ολόκληρη η Αμερικανική Ήπειρος, αλλά οι Ηνωμένες Πολιτείες ως κυρίαρχη δύναμη της Αμερικανικής Υπήρου, για να μπορούν να αποτελούν διεθνή παίχτη, οφείλουν να ασκούν αποφασιστικές δράσεις στην παγκόσμια νήσο και ιδιαίτερα στην Ευρασία, και να κρατάνε εγκλωβισμένη τη Heartland, δηλαδή τη Ρωσία, σε αυτό που ονόμασαν Rimland, δηλαδή την περιφέρεια της Ευρασίας, δηλαδή ουσιαστικά το κλουβί που κρατάει κλεισμένη τη ρωσική αρκούδα μέσα στην ευρασιατική φυλακή της. Για να το επιτύχουν αυτό έχουν επενδύσει, όπως και οι Βρετανοί προπάτορές τους, στην ωκεάνια κυριαρχία, στην ναυτική ισχύ. Ουσιαστικά δηλαδή, ελέγχοντας τους ωκεανούς, μπορούν να ελέγχουν και την Rimland, δηλαδή την ευρασιατική περιφέρεια. Σήμερα όμως έχουμε μια δραστική αλλαγή στη γεωγραφία του πλανήτη, η οποία σε μεγάλο βαθμό ανατρέπει αυτά τα δεδομένα. Και η αλλαγή αυτή είναι η τήξη των αρκτικών πάγων, η οποία εξελίσσεται με ταχύτερους ρυθμούς από ό,τι θεωρούσαμε. Προσέξτε, όταν λέμε λιώσιμο των αρκτικών πάγων, δεν εννοούμε πλήρη εξαφάνισή τους και δεν μας ενδιαφέρει από γεωπολιτικής άποψης. Μας ενδιαφέρει το να μειωθεί το στρώμα τους σε τέτοιο βαθμό, ώστε να μπορεί να καταστεί διαχειρίσιμο καθ' όλη τη διάρκεια του έτους από τα ρωσικά παγοθραυστικά, το οποίο ήδη γίνεται και η τεχνολογία των οποίων διαρκώς βελτιώνεται, έτσι ώστε να κρατιούνται καθ' όλη τη διάρκεια του έτους εναλλακτικοί δρόμοι από τον Αρκτικό ωκεανό. Με βάση αυτό το δεδομένο δημιουργείται τώρα μια μείζωνα αλλαγή. Ουσιαστικά η Ευρασία, από εκεί που ήταν διαχωρισμένη σε δύο κομμάτια λόγω του στρώματος των αρκτικών πάγων, και για να επικοινωνήσει το δυτικό της κομμάτι με το ανατολικό απαιτούνταν οι θαλάσσιοι ωκεάνιοι δρόμοι, τώρα δημιουργείται
ένας νέος διάδρομος. Ουσιαστικά δηλαδή δημιουργείται ένας διάδρομος ταχείας κυκλοφορίας γύρω από την Ευρασία, αποτελούμενος από τα εγγύς ευρασιατικά ύδατα, κομβικό κομμάτι των οποίων είναι το σύμπλεγμα των κλειστών θαλασσών μέσα στην παγκόσμια νήσο. Δηλαδή η Βαλτική, η Βόρειος θάλασσα, η Μεσόγειος και εδώ πέρα ο Περσικός κόλπος και η Ερυθρά θάλασσα. Και αν το δούμε και σε αυτήν εδώ τη διαφάνεια, βλέπουμε ότι η παγκόσμια νήσος, αυτό το αυτονομημένο πλέον σε μεγάλο βαθμό σύστημα, έχει ένα κέντρο. Το κέντρο αυτό είναι η Μεσόγειος και το κέντρο του κέντρου είναι η Ανατολική Μεσόγειος, η γεωπολιτική αξία της οποίας θα καταστεί ακόμη πιο σημαντική στα χρόνια που έρχονται. Έχουμε λοιπόν μια γεωγραφική αλλαγή η οποία μειώνει την αξία των ανοιχτών ωκεάνιων εκτάσεων όπου κυριαρχούν αναντήρητα οι Ηνωμένες Πολιτείες και αυξάνει σημαντικά την αξία των εγγύς θαλάσσιων εκτάσεων γύρω από την Ευρασία και μέσα στην παγκόσμια νήσο. Εκεί λοιπόν η κυριαρχία των Ηνωμένων Πολιτειών, ενώ μέχρι πριν από 15-20 χρόνια, 10 χρόνια ήταν αναντήρητη και απόλυτη, σήμερα αλλάζει. Και αλλάζει γιατί έχουμε μια σειρά πλέον αλλαγών σε αυτό που λέμε τέχνη, επιστήμη και τεχνολογία του πολέμου. Συγκεκριμένα η Κίνα, ξεκινώντας για δικούς της λόγους να διαμορφώνει μια νέου τύπου πολεμική μηχανή, που δεν θα συζητήσουμε τους λόγους εδώ, δημιουργεί μια σειρά ικανοτήτων, πολεμικών ικανοτήτων, που οι Αμερικανοί αναλυτές αναφέρουν με το αρκτικό λέξο HIT. HIT είναι High-End Asymmetrical Threats, ασύμμετρες απειλές, αλλά στο άνω μέρος του φάσματος, που προέρχονται όχι από τρομοκρατικές οργανώσεις ή από υποκρατικούς δρόντες, αλλά από μεγάλες δυνάμεις. Λοιπόν, κορυφή του παγόβουνου αυτών των ικανοτήτων είναι η ανάπτυξη εξειδικευμένων βαλιστικών πυράβλων ικανών να προσβάλλουν κινούμενα πλοία και προεξαρχόντων των ομάδων των αμερικανικών αεροπλανοφόρων. Ήδη υπάρχει μια πολύ μεγάλη μονομαχία μεταξύ της αμερικανικής αεροναυτικής ισχύως και της κινέζικης για το ποιος θα μπορεί να κυριαρχεί σε εγγύς θαλάσσιες εκτάσεις όπως είναι η Νότια Συνική θάλασσα. Αυτές οι εξελίξεις διαχέονται σιγά σιγά και σε άλλα μέρη του κόσμου όπως είναι το Ιράν. Η Ρωσία φυσικά μπορεί να αναπτύξει πολύ πληρέστερα και καλύτερα πλέγματα αντιπρόσβασης και άρνησης περιοχής, anti-access area denial. Άρα λοιπόν τι γίνεται? Από τη μία έχουμε μεγάλη ενίσχυση του ρόλου των εγγύς θαλάσσιων εκτάσεων γύρω από την Ευρασία και από την άλλη έχουμε ένα μεγάλο ερωτηματικό αναφορικά με το ποιος μπορεί να κυριαρχήσει σε αυτές τις περιοχές. Άρα η παγκόσμια κυριαρχία είναι αυτή τη στιγμή υποαίρεση. Υπάρχει δηλαδή μια αναδυόμενη εκ νέου σύγκρουση της μεγάλης ωκεάνιας ναυτικής δύναμης των ΗΠΑ δηλαδή με τις μεγάλες χερσαίες ευρασιατικές δυνάμεις προεξαρχούσεις της Ρωσίας και της Κίνας, οι οποίες ουσιαστικά μετατρέπονται σε υβριδικού τύπου δυνάμεις. Δεν είναι ούτε χερσαίες ούτε θαλάσσιες, είναι κάτι άλλο. Άρα λοιπόν στο πλαίσιο αυτού του νέου παιχνιδιού δημιουργείται για την αμερικανική στρατηγική το ενδεχόμενο αυτονόμησης της Ευρασίας από το υπόλοιπο διεθνές σύστημα, άρα και ανικανότητας δικής τους να την ελέγξουν. Και όπως είπαμε πριν, με βάση τις δικές τους αντιλήψεις, όχι τις δικές μου, όχι τις ρώσικες, όχι σουηδικές, τις δικές τους αντιλήψεις, εάν το κέντρο είναι εδώ και το κέντρο του κέντρου είναι εδώ. Άρα λοιπόν αν οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν μπορούν να ασκήσουν αποφασιστική δράση σε αυτή την περιοχή, αυτομάτως καθίστανται στο περιθώριο και γίνονται δεύτερης διαλογής δύναμη. Σήμερα όμως δεν μπορούν να το κάνουν αυτό το πράγμα όπως είπαμε, ή τουλάχιστον δεν μπορούν αυτή τη στιγμή. Εάν η τεχνολογία τους προχωρήσει προς μια συγκεκριμένη κατεύθυνση, ίσως ξανά στο μέλλον να μπορέσουν. Αλλά αυτή τη στιγμή βλέπουν ότι δεν μπορούν να το κάνουν δια της ισχύως τους, διότι οι χερσαίες δυνάμεις αναπτύσσουν αντίδοτα για αυτή την ισχύ. Άρα λοιπόν κάτι πρέπει να κάνουν. Υπό φυσιολογικές συνθήκες και κατά την ταπεινή μου άποψη, για αυτό προωθήθηκε και ο πρόεδρος Τραμπ στην εξουσία και όχι για κανέναν άλλον. Δηλαδή είναι πολύ μεγάλο λάθος να τον θεωρούμε περιθωριακό πρόεδρο. Αντιθέτως, κατ' εμέ είναι επιλογή του σιωπηλού αμερικανικού κατεστημένου και η δουλειά του ήταν να ακολουθήσει μια νεοβεσφαλιανή πολιτική στην Ευρασία, μια πολιτική δηλαδή που θα έρχονταν από τα βάθη της αγγλοσαξονικής γεωπολιτικής σκέψης, που πολύ απλά ήταν το διέρη και βασίλευε. Αν θυμάστε την κλασική ρίση του Πάλμερστον, η Μεγάλη Βρετανία δεν έχει μόνιμους εχθρούς, δεν έχει μόνιμους φίλους, έχει μόνιμα συμφέροντα. Και το μόνιμο συμφέρον της είναι να μην δημιουργούνταν καμία κεντρική δύναμη
στην Ευρώπη τότε, στην Ευρασία σήμερα. Άρα και ο Τραμπ με την αρχική του προσπάθεια προσέγγισης της Ρωσίας ήταν να διασπάσει τη συνορωσική σχέση και έτσι ώστε να μπορέσει, φέρνοντας τις ευρασιατικές δυνάμεις τη μία εναντίον της άλλης, να έχουν ένα αριθμιστικό ρόλο στην Ευρασία Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτό όμως ένα άλλο μεγάλο κομμάτι του αμερικανικού κατεστημένου δεν το θέλει. Επίσης, δεν είναι οι Αμερικανοί αυτοί που ήταν. Ούτε η στρατιωτική τους ισχύς είναι αυτή που είναι, ούτε όμως οι οικονομικές τους δυνατότητες είναι αυτές που είναι, δεδομένου ότι την πρωτοκαθεδρία στο οικονομικό σύστημα την έχει πάρει η Κίνα. Άρα και οι Ηνωμένες Πολιτείες φαίνεται πως δεν είναι σε θέση να μπορούν να εξαγοράσουν συμμαχίες όπως κάνανε στο παρελθόν. Δηλαδή το μείγμα του ραβδιού και του καρότου, της ισχύως με τη δυνατότητά τους να προσφέρουν χρήματα σε υποψήφιους συμμάχους, έχει μειωθεί. Άρα λοιπόν πιθανολογούμε ότι έχουν οδηγηθεί σε μια νέου τύπου πολιτική, ουσιαστικά μια πολιτική καμένης γης. Δηλαδή σε κρίσιμες περιοχές του διεθνούς συστήματος προτιμούν να προκαλέσουν εστίες, μαύρες τρύπες, χάους και αστάθειας, όπως έγινε στη Λιβύη, όπως έγινε στη Συρία, έτσι ώστε να μην μπορέσουν αυτές οι κομβικές περιοχές του πλανήτη να περάσουν υπό τη σφαίρα επιρροής της Ρωσίας. Μπορεί να ακούγεται πολύ απλοϊκό, μπορεί να ακούγεται πολύ συνωμοσιολογικό, πλην όμως στηρίζεται από τα δεδομένα. Και ποια είναι αυτά τα δεδομένα? Είναι ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες, ιδιαίτερα δε στην περίπτωση του ISIS, που είναι ο πλέον αποσταθεροποιητικός παράγοντας στη Μέση Ανατολή, ακολουθούν μια σχιζοφρενική πολιτική Ιαννού. Ενώ υποτίθεται ότι το καταπολεμούν, είναι γνωστό ότι ακόμη και σήμερα συνεχίζουν να το στηρίζουν. Αυτή η λογική λειτουργεί στο πλαίσιο ακριβώς της στρατηγικής της καμένης γης. Ότι θέλω να υπάρχει ένας αποσταθεροποιητικός παράγοντας, ώστε να μην υπάρχει η γεωγραφία της περιοχής να είναι ρευστή και ακαθόριστη, έτσι ώστε πλέον η μεγάλη χερσαία δύναμη της περιοχής, που μπορεί να λειτουργήσει στο πλαίσιο ενός νεοβεσφαλιανού κόσμου, να μην μπορέσει να πατήσει πόδι σε αυτές τις περιοχές. Ταυτοχρόνως καλλιεργείται ένας οξύς και παρανοϊκός και μυσαλλόδοξος αντιρωσισμός. Γιατί είπαμε ότι δεν πρέπει με κανένα τρόπο να επιτραπεί η ένωση της Ευρασίας ή έστω και της Ευρώπης. Από τη στιγμή που αυτό το πράγμα πλέον δεν μπορεί να γίνει δια της ισχύως, δεν μπορεί να γίνει δια των συμμαχιών, γιατί υπάρχουν μεγάλες φυγόκεντρες δυνάμεις μέσα στο εσωτερικό της Δυτικής Συμμαχίας, γίνεται με την δαιμονοποίηση της Ρωσίας. Και προσέξτε, της Ρωσίας αυτής καθεαυτής. Γιατί τώρα δεν έχουμε δύο διαφορετικά οικονομικοπολιτικά συστήματα, έτσι ώστε να μπορούμε να πούμε ότι είμαστε εμείς οι δημοκρατικές δυνάμεις και οι άλλοι είναι οι κακοί κομμουνιστές. Πλέον λειτουργούμε στο πλαίσιο ενός παγκοσμιοποιημένου οικονομικοπολιτικά κόσμου. Άρα, για να διατηρηθεί αυτή η αναγκαία για την αμερικανική γεωστρατηγική διαίρεση της Ευρασίας, πρέπει η Ρωσία να δαιμονοποιηθεί. Όχι το πολιτικό της σύστημα, όχι το οικονομικό της σύστημα, γιατί δεν μπορούμε, η Ρωσία, αυτή καθεαυτή. Αυτό σε τι οδηγεί όμως? Οδηγεί ουσιαστικά σε μια διχοτόμηση της Ευρώπης μοναδική στην ανθρώπινη ιστορία. Ουσιαστικά σήμερα έχουμε μια κατάσταση όπου η υπόλοιπη Ευρώπη λέει εμείς είμαστε η Ευρώπη και η Ρωσία είναι κάτι ξένο. Δηλαδή λέμε η Ευρώπη και η Ρωσία. Αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Όχι για τη Ρωσία, η οποία είναι πάρα πολύ μεγάλη για να μπορέσει να απομονωθεί, για την Ευρώπη. Γιατί αυτό σημαίνει ότι η Ευρώπη ακροτηριάζεται πολιτισμικά, ιστορικά, ακόμη και γεωγραφικά. Δηλαδή αν δημιουργηθεί μια μικρή Ευρώπη, η οποία θα ξεκινάει, αντί να ξεκινάει από τον Ατλαντικό και να καταλήγει στα Ουράλια, όπως ήταν η περιβόητη ρίση του Σαρλ ντε Γκόλ, ξεκινάει από τον Ατλαντικό και καταλήγει κάπου στο Δνήπερο ή και πιο δυτικά, αυτό σημαίνει ότι δημιουργείται μια πολύ μικρή Ευρώπη, η οποία ενδεχομένως στο μέλλον να μην έχει καν τις ιστορικογεωγραφικές και πολιτισμικές διαστάσεις, ώστε να μπορεί να σταθεί ως μια αυτόνομη ήπειρος. Πάμε δηλαδή στο ενδεχόμενο ασιατικοποίησης, αν μου επιτρέπετε ο όρος, της Ευρασίας και τοποθέτηση της Ευρώπης σε ένα ιστορικό περιθώριο. Εδώ λοιπόν μπορεί να προκύψει και ένας πολύ πολύ σημαντικός ρόλος της Ελλάδος, και είναι και το αντικείμενο που συζητάμε σήμερα. Η Ελλάδα, ακόμη και στην
έσχιστη κατάσταση που έχει φτάσει σήμερα παραμένει μια πολιτισμική υπερδύναμη και παραμένει ένας από τους κεντρικούς κομβικούς παράγοντες διαμόρφωσης αυτού που λέμε ευρωπαϊκού πολιτισμού και ευρωπαϊκής ιστορίας, τόσο δια της αρχαίας Ελλάδας όσο και δια του Βυζαντίου. Αξιοποιώντας δηλαδή αυτή την πολιτισμική της ικανότητα στο πλαίσιο μιας συγκροτημένης γεωπολιτικής στρατηγικής, η οποία είναι συζητήσιμη, μπορεί όχι να φέρει την ειρήνη στην Ευρώπη, αυτό είναι αδύνατο, αλλά να συνεχίσει η Ευρώπη να λειτουργεί ως ένα ενιαίο διακριτό γεωπολιτικό μέγεθος, συμπεριλαμβάνοντας και τη Ρωσία και τις δυτικές χώρες. Σε αυτή την περίπτωση οι ανταγωνισμοί θα συνεχιστούν, αλλά η Ευρώπη θα επιβιώσει. Και αυτό είναι και το πιο σημαντικό. Και κλείνοντας, γιατί νομίζω ότι ξέφυγα και από το χρόνο, μπορεί ό,τι είπαμε να είναι συζητήσιμο. Σίγουρα είναι συζητήσιμο και σίγουρα σε μεγάλο βαθμό είναι λάθος. Κανείς δεν ορθοτομεί το λόγο της αληθείας και σίγουρα δεν το κάνω εγώ. Σε κάθε περίπτωση όμως, και αυτό θα ήθελα να κρατήσουμε, είναι ότι βρισκόμαστε πλέον σε μια νέα ιστορική περίοδο. Έναν εξαιρετικά ρευστό κόσμο όπου οι βεβαιότητες του παρελθόντος δεν έχουν καμία σχέση με τη σημερινή πραγματικότητα. Απαιτείται μια προσπάθεια ρεαλιστικής ανάγνωσης των γεωστρατηγικών δεδομένων γύρω μας, ώστε να βρούμε και μια νέα αποστολή για τον εαυτό μας. Εάν η Ελλάδα δεν επιδιώξει να μεταβληθεί σε έναν σημαντικό γεωπολιτικό παίχτη στο διεθνές σύστημα με τον τρόπο που μπορεί, τότε πολύ απλά η παρακμή θα συνεχιστεί μέχρι σημείου εξάλειψης του ελληνισμού και φοβάμαι, ελπίζω να είμαι λάθος αυτό που λέω, αλλά αυτό το φοβάμαι. Σίγουρα υπάρχουν λύσεις, αλλά επαναλαμβάνω, χρειάζεται καταρχήν μια ρεαλιστική ανάγνωση του κόσμου και όχι η αιμονή σε στερεότυπα παραδεθοντολογικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.